Γεια σας. Πού πας? Πάω στο βουνό. Μια χαρά, εδώ δεν είσαι. Πού πας? Πάω ψηλά. Εντάξει. Καλή Σαρακοστή, Τόνια. Γρήγορα να καλά. Να περάσετε όμορφα, καλά. Α, είναι ωραίο. Πω, κοίτα όμορφο. Μπράβο, Βασίλη. Μπράβο. Εδώ τα κορίτσια μας σηκώσουν αητό. Κοιτάξτε τι ωραίο. Μπράβο. Καλημέρα. Εμείς πάλι εδώ. Κουζίνα, μαγειρεύουμε. Καθαρά Δευτέρα πρωί ξυπνήσαμε. Εγώ με ακούτε πως είμαι. Μπουκωμένη χάλα, αλλά ευτυχώς δεν έχω πυρετό. Οπότε αποφασίσαμε να πούμε έξω, γιατί ο Βασίλης θέλει πολύ να πάει προς τη θάλασσα. Εχθές μου ζητούσε όλη την ώρα, έλα μαμά να πάμε. Λέω, αν θα δούμε πώς θα είμαι. Εντάξει, δεν είμαι καλά, αλλά για λίγο θα πάμε. Φτιάχνω τώρα τις γαρίδες. Έχω ζυμώσει εδώ τη λαγάνα, της λαγάνας βασικά. Είναι δύο που βγούνε. Εδώ θα φτιάξω τα μύδια στην κατσαρόλα. Πιπεριές, κρεμμύδι, τηγανίζω, βάλω πιπεριές λέω, γαρίδες. Τηγανίζω κρεμμύδι, θα βάλω τις γαρίδες, πιπερίτσα, σκορδάκι. Και θα φτιάξω τα μύδια, φάβα, χαλβά. Έχουμε τα ραμοσαλάτα και θα πλύνουμε ντοματίνια και αυτά. Δεν ξέρω τώρα, θα δω τι άλλο. Ό,τι είναι, εντάξει. Τώρα ποιος άλλος θα είναι μαζί μας, δεν ξέρω, σίγουρα το φεράμε με τον Νίκο. Οι υπόλοιποι, όποιος θέλει, θα έρθουν μετά. Λοιπόν, έβαλα όλα τα υλικά, έβαλα σος σόιας, σκεπάζω το καπάκι, βάζω για 5 με 10 λεπτά και το πολύ και είναι έτοιμες οι γαριντούλες. Η ζύμη μου για τις λαγάνες φούσκωσε μια χαρά, κοιτάξτε εδώ. Η συνταγή του παππού Τάσου έχει κανάλι στο YouTube, έτσι, η παλιά συνταγή που είναι πριν 3 χρόνια, έχω ξανακάνει και είναι φανταστική με μέλι. Λοιπόν, εδώ έβαλα λαντάκι, λίγο σκορδάκι, λίγο, αρκετό σκορδάκι για τα μύδια και όπως είπα οι πιπερίτσες μου σχεδόν έτοιμες. Προχωράει η κατάσταση, πάω να απλώσω τις λαγάνες σε ταψί για να τις ψήσω. Σχεδόν έτοιμα και τα μύδια μου, σκεπάζω ακόμα λίγο 2-3 λεπτάκια να βράσουνε. Καλημέρα, καλά, γύρισα τώρα το κεφάλι, ήταν πριν, φάτσα, Μάι. Μα είσαι εσύ μαζί με τον Βασίλη εδώ. Κάθεσαι μαζί με τον Βασίλη, ναι. Αγκαλίτσα. Ναι, μωρέ, αγκαλίτσα με τον Βασίλη, ναι. Με τον Βασίλη, αγκαλίτσα. Τι όμορφα που είστε εδώ. Έλα, σήκω, Μπιλ. Πω, αγκαλιάζει εκεί με τον Βασίλη μου, ναι. Έτοιμη η πρώτη λαγάνα να μπει στο φούρνο. Κοιτάξτε εδώ φουσκάλες ωραίες που έχει φουσκώσει τέλεια. Έτοιμη να μπει στο φούρνο και η δεύτερη λαγάνα. Έχω βγάλει την πρώτη, εδώ την έχω. Τώρα θα τη βάλω σε σχάρα. Λοιπόν, γρήγορα για να φύγουμε. Όσο ψήνονται οι λαγάνες, εντάξει μια τελευταία, αποφάσισα να τηγανίσω και λίγα κολοκυθάκια. Εδώ έτσι θα πάρουμε μαζί μας και αυτά. Νάτες οι λαγάνες μου, έτοιμες και οι δύο, τις σκεπάζω έτσι, όπα, λίγο για να σου λεπτάκι, γιατί εδώ γίνεται πανικός στην κουζίνα από το πρωί, όλο κάτι φτιάχνω. Λοιπόν, τέλος, μαζευτήκαμε, επιτέλους, φεύγουμε, πάμε τελικά, λέγαμε σε ένα σημείο να πάμε, μετά λέγαμε σε άλλο σημείο να πάμε, τελικά πάμε προς Λαγονίση, προς τα εκεί, θα δούμε τώρα που θα βρούμε να κάτσουμε. Μεταξύ έχω βρει αυτά τα ηλιά τα παλιά μέσα στο αυτοκίνητο, τα δικά μου είναι μέσα στο μπουφάν. Δεν ξέρω. Φαίνονται έχουν. Δεν έχει ήλιο. Δεν έχει ήλιο. Α, μην αναφλούν τα μάτια μου τώρα. Εγώ πώς είμαι, εντάξει, έχω συνάχη, αλλά δεν είναι. Αν θα ήταν μόνο το συνάχη θα ήταν καλά, εντάξει, είναι μια χαρά. Έχω κι άλλα σήμερα. Έτσι, σήμερα, Έτσι, για τα καλά, να είμαι κομπλέ. Συμπληρωμένη, ολοκληρωμένη. Οπότε φεύγουμε, πήραμε όλα. Στο διόδιο που ναι. Ναι, τώρα όπου και να πας θα έχει κόσμο και θα έχει τέτοιο.
10-15 λεπτά πεντέλης κάτω. Θα έχει κίνηση, οπότε δεν ξέρω. Ο Νίκος έλεγε να πάμε Σπάτα. Όχι Σπάτα, συγγνώμη, Σχοινιά. Σπάτα λέω. Αλλά εκεί είχαμε πάει παλιά, πριν δεν είχαμε καν τα παιδιά. Μια φορά μαζί τους Καθαρά Δευτέρα. Ήταν ωραία, αλλά είμαστε κοντά στη λεωφόρο, εκεί σε γκαζόν, ξέρετε. Αλλά εμείς πηγαίναμε Σχοινιά πολλές χρονιές στην παραλία το Πάσχα. Εκεί είναι πολύ όμορφα. Αυτά τα πέτρα, τα πεύκα που είναι έτσι με διαφορετικά σχέδια περίεργα είναι όμορφα. Αλλά τώρα δεν έχεις πρόσβαση να πας με το αυτοκίνητο μέχρι τη θάλασσα γιατί έχουν κλείσει μέσω του δάσους. Εντάξει, τι δάσους είναι εκεί, αυτό που έχει. Μετά τις πυρκαγιές και αυτά έχουν κλείσει και δεν μπορείς να περάσεις. Τώρα να κουβαλάς όλα αυτά μπροστά και τη Βασίλισσα θέλει και να ψαρεύει κιόλας. Οπότε δεν αποφασίσαμε να πάμε εκεί. Παρόλο που ο Νίκος μας λέει εκεί είναι ωραία και εκεί αν πάμε θα περάσουμε και θα αυτά, αλλά πάμε εκεί. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε όλα κονίτσι. Ελπίζουμε να περάσουμε και εκεί ωραία. Έχει ωραία μέρα. Έχει λίγα ελάχιστα συννεφάκια, αλλά είναι όμορφα έξω. Για να δούμε. Ελπίζω να έχετε περάσει κι εσείς όμορφα. Καλή Σαρακοστή σε όλους. Υγεία. Γιατί μισή βλέπω μου γράφει το ότι δεν είστε καλά κι εσείς. Εγώ θα προτιμούσα να ήμουν σπίτι, αλλά εντάξει, Βασιλάκη από χτες που λέει μαμά πάμε, μαμά πάμε, πως είσαι, έλα να είσαι καλά αύριο, οπότε πάμε έξω, δεν πειράζει. Καθαρός αέρας, κοντά στη θάλασσα, θα μυρίσω και ιόντιο κιόλας, καλά. Έχουμε ετοιμαστείτε για στάση. Οπα, από τώρα. Ναι, μέχρι λεωφόρο, μέχρι μαρατώνος έτσι το κάνω. Έπρεπε να φύγαμε νωρίτερα. Μετά Μαρκόπουλο πάλι τα ίδια. Νωρίτερα λίγο. Τώρα έχουμε να ακούσουμε γκρίνια, ναι. Γκρίνια. Όχι για μένα, λέει, δεν λέει εμένα. Oh. Για την κυρία Λουμπόβ, λέει. Γιατί εκεί ο Νίκος την κυνηγάει γρήγορα να μαγειρέψει να κάνει. Και τώρα θα μπει στο αυτοκίνητο και θα δει κίνηση. Και αν έχει και ζέστη και αέρα έξω. Έχουμε να ακούσουμε πολλά και διάφορα. Και ο κύριος Νίκος τώρα να γκρινιάζει που έχει κίνηση. Ναι. Α, και ο κύριος Νίκος να γκρινιάζει που έχει κίνηση. Γιατί ήθελε να πάει από εκεί. Και εκεί, και εκεί το ίδιο θα γινότανε. Γιατί. Παντού τώρα, τέτοια ώρα. Αυτά λοιπόν, φεύγουμε εμείς. Φτάσαμε τον λάγκο. Οπα, μισό λεφτάκι να σας βάλω λίγο πιο μακριά εκεί. Σέντωσε την κουβέρτα να κάτσε πάνω και αυτή σκεπάστηκε. Εδώ βάζουμε, περιμένουμε και τους υπόλοιπους να έρθουν. Εδώ τα πράγματά μας. Ορίστε. Καλή Σαρακοστή, Τόνια. Δεν κατάλαβε η Τόνια. Καλή Σαρακοστή, κυρία Λουμπόβ. Καλή Σαρακοστή. Χρόνια σας πολλά όλους. Χρόνια πολλά. Ψυχαλίζει. Έλα. Έλα να φάμε γρήγορα. Να είστε όλοι καλά. Να περάσετε όμορφα, καλά. Μόνο να μην βρέξει. Έλα. Και... πάμε να φάμε. Δεν θα μας πιάσει η βροχή. Να, πώς περνάνε οι άνθρωποι. Ναι, Καθαρά Δευτέρα, έτσι περνάει ο κόσμος. Ψυχαλίζει, δεν πειράζει, θα μπούμε στα αυτοκίνητα. Μεταφερθήκαμε στο κολπάκι εδώ που κάναμε και πρόπαρση και έχουμε κάνει πολλές χρονιές. Εδώ δεν φυσάει τίποτα, είμαστε μια χαρά. Οπότε τα... ω, βγαίνει και ο ήλιος, κοίτα τι ωραία. Πω, πω.
Πω, πω, τέλεια. Έχουμε και ομπρέλες. Πω. Τι όμορφα που είναι τώρα. Γεια σας, γεια σας. Πού πας? Μια χαρά εδώ δεν είσαι, πού πας? Πάω ψηλά ψηλά. Εντάξει, γεια. Πάω ψηλά ψηλά. Μας αφήνεις, δεν σ' αρέσει η παρέα μας. Γεια σας, γεια σας. Όλοι να είστε καλά. Εγεία χαρά. Ειρήνη. Ειρήνη. Και σήμερα ωραίο να περάσετε όλοι. Ναι. Έχουμε τόσο φαγητά, ελάτε όλοι εδώ. Είμαστε εδώ. Τώρα έρχονται. Είμαστε όλοι εδώ. Εδώ πού είσαι? Εδώ. Πού είσαι εδώ? Εδώ. Πού είσαι, για πες μας. Δεν ξέρει πού είναι. Δεν ξέρω εδώ πώς είναι. Δεν ξέρει. Πες όπου με φέρουν. Δεν έχει σημασία. Πού έφερε τον Νίκο εδώ. Τι να σου πω. Εδώ που μας έφερε ο Νίκος. Πού είμαι. Πού βρίσκεσαι, πού είμαι. Πού είμαστε? Πού είμαστε? Στην Αθήνα. Όχι στην Αθήνα. Πού βρισκόμαστε? Είμαστε σε μία θάλασσα πέρα. Γεωργία, εσύ Ελληνίδα, πες μου, πού είμαστε τώρα εδώ? Λαγωνίσια. Ο Λαγωνίσια. Είμαστε στο Λαγωνίσια. Κοίτα. Σωστό το βίντεο. Εσύ περισσότερο ξέρεις όπως εγώ, εντάξει. Έλεγα. Μια χαρά είσαι εκεί. Χαρά, σαν τη Γοργόνα στο βράχο. Πόσες φορές έχεις έρθει εδώ? Oh. Δύο. Τουλάχιστον 50 φορές έχεις έρθει. 50. Τουλάχιστον 50 φορές. Τι τη λέω. 50. Τι τη λέω. Όχι. Λίγο ανάποδα το έβαλες. Λίγο ανάποδα το έβαλες. Ανάποδα έβαλα. Έβαλες την περούκα, ναι. Ανάποδα, παιδί μου. Ανάποδα. Όχι, εδώ πίσω είναι. Τα αποκλείεται. Ναι. Α, εδώ είναι. Είδες. Εκεί. Άντε, μωρέ. Δεν πάει αυτό. Έτσι, έτσι. Έχει εδώ στο τραπέζι, πολύ. Πω, τι να σου πω. Κούκλα είναι, ναι, κούκλα είναι. Κούκλα. Αυτές εδώ. Έλα, πού είσαι, να σε δούμε. Έλα, κούκλα είσαι. Δεν πήγα παρέλαση χτες. Δεν πήγες παρέλαση χτες και αποφάσισες σήμερα να στολιστείς. Μπράβο. Λίγο μπλέξανε τα μαλλιά σου, έχουν μπλεχτεί λίγο. Έχω καλούς φίλους που μου λένε το ωραίο λόγιο. Ναι. Είπα ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή η καρδιά μου. Δεν λούστηκε σήμερα, δεν λούστηκε σου. Τι τα έκανες, πολύ φωτοτό είναι το μαλλί. Έκανα ίσιοσα. Δεν είναι ίσιος. Όπως λες, ίσιοσα. Όποτε μπορώ. Είσαι πολύ όμορφος, έχεις αυτά τα φυσιολογικά μαλλιά. Λέω χίλια φορές, λέω. Δεν ακούει εμένα. Δεν ακούει τίποτα. Κακό κορίτσι. Βάζει κάτι λάδι, κάτι μαστί. Τι να σου πω. Κακό κορίτσι. Και γίνεται έτσι. Αφού είναι ωραίο έτσι είναι. Είναι, πώς να σου πω. Είναι πλούσιο μαλλί έχει. Κάτσε, πονάει το κεφάλι μου να κοιτώ προς τα πάνω. Δεν ακούει. Δεν ακούει τίποτα. Να κάνουμε καρέ, έτσι. Ναι. Έχω και σωτσάκι, όμως ντρέπομαι να βάλω. Ας. Ντρέπομαι να βάλω. Κόκκινο σωτσάκι. Βάλε το μαγιό.
Το μαγιό δεν έχω. Κόκκινο σορτσάκι έχω. Δεν πήραμε. Έχω Παναγία μου. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Για ποιο πράγμα? Κάτσε τι έχεις από πίσω και να είτε έτσι ωραία. Έτσι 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 ωραία. Έλα εδώ, έλα εδώ. Σου μοιάζει με το μαλλί αυτό. Και τα κορίτσια παίζουν με το Βασίλη μπάλα. Γεια, γεια! Πάμε τώρα μια βόλτα με τον Νίκο έτσι από τα βράχια. Είναι πανέμορφα η θάλασσα από κάτω. Πω. Περνάμε εδώ. Νίκο προσοχή. Κοιτάξτε εδώ ομορφιά. Ομορφιά. Πω πω. Θάλασσα εκεί κάτω. Από εκεί είναι. Οπα. Οχ. Εδώ ένα κολπάκι από πίσω, τι ωραία που είναι. Εδώ έπρεπε να κάτσουμε. Όχι, εκεί κολυμπάει. Καλή Σαρακοστή! Χρόνια πολλά! Γεια σας κορίτσια, πάρε λίγο το παπούτσι σου παιδί. Ωραία, ωραία παρέα, πολύ ωραία. Κορίτσια, καλή Σαρακοστή! Κορίτσια δεν ακούνε. Ακούνε, ακούνε, μια χαρά. Καλή Σαρακοστή, Ανδρέα. Δεν μπορώ. Και ο γιος μου έπιασε το πρώτο ψαράκι, μπράβο! Μπράβο! Περίμενε το ζουζούνι μου, μπράβο Μπιλ! Αγόρι μου, χαρά! Μπράβο, πέρκα! Βουάου! Πω πω, χαρά! Αγόρι μου, εσύ! Μπράβο! Περίμενε, περίμενε το λίγο. Κάτσε, κάτσε, κάτσε. Κάτσε, κάτσε, για φέρε. Φοβερό ψα. Α! Α, είναι ωραίο! Μπράβο, Βασίλη! Μπράβο! Εδώ τα κορίτσια μας σηκώσαν αητό. Κοιτάξτε τι ωραίο. Μπράβο! Η Τόνια σήκωσε τα μανίκια. Μπράβο κορίτσια, μπράβο, μπράβο. Μπράβο και του χρόνου. Μπράβο. Είναι εκεί το άλλο έχει αυτό το πόδι, το ένα, δεν βάλαμε το έχουμε κι άλλο. Αμπλεγμένη σκηνή, δεν θέλω τώρα να το άνοιξω. Άλεξε, εγώ νομίζω ότι αυτό είναι που πήραμε εμείς. Γιατί αυτό ήταν στις αλλαγητικούς. Ή το άλλο. Ωραία.
Λοιπόν, φύγαμε από την παραλία, 7 η ώρα. Ελπίζουμε να φτάσουμε γρήγορα σπίτι. Εντάξει, εγώ συνάχη ακούτε, αλλά δεν πειράζει. Και με τσούζει μύτη μου από τόσο φυσάω συνέχεια, φυσάω. Πάντως περάσαμε πολύ ωραία μέρα. Είχε συννεφάκια, αλλά που και που έβγαινε ο ήλιος, που και που είχαμε σύννεφα, οπότε μια χαρά, τέλεια, πολύ ωραία μέρα. Απολαύσαμε τη θάλασσα, όλα καλά. Η πεφαρά μου έφυγε λίγο νωρίτερα. Εμείς τώρα μαζευτήκαμε, τους κουμπάρους φύγαμε. Μεταξύ οι κουμπάροι πήγανε ταβέρνα, αλλά είχε πολύ μεγάλη αναμονή. Τους είπανε μία ώρα και οπότε φύγανε. Δεν πήγαν ταβέρνα, δεν περιμένανε. Φύγανε, δεν ήρθανε σε εμάς, καθίσανε λίγο και αυτά. Λοιπόν, πάμε σπίτι να ετοιμαστούμε για αύριο το σχολείο. Φαίνεται η μύτη μου, κόκκινη, πολύ. Εντάξει, αύριο ελπίζω να είμαι καλύτερα. Περντίκη. Όλα καλά. Τέλεια. Εν τω μεταξύ πηγαίνουμε σέρνοντας, έτσι. Πιάσαμε κίνηση. Το ρυθμό της χελώνα. Πιάσαμε κίνηση από τα καλύβια και πηγαίνουμε κούτσου. Και αν δεν θα μας πάρει ο ύπνος εντός στον δρόμο, θα είμαστε καλά. Αν θα φτάσουμε σήμερα σπίτι, δεν ξέρω. Χαμός, κίνηση full. Και ο Νίκος, επειδή έφυγε νωρίτερα, μας λέει ότι και αυτό στην Αττική Οδό λέει πηγαίνει. Τσουκουτσουκου. Ακούστε ένα έργο το παιδιά. Για πες, παιδιά. Γιώργο, γιατί σε βλέπω στεναχωρημένο. Άσε με παραλίγο να πατήσω την πεφερά μου. Τι έγινε, δεν έπιασαν τα φρένα? Όχι, το βγάζει. Άρε το Γιώργο. Το Γιώργο ήθελε να πατήσει την πεφερά. Και θέλω σπίτι μου, θέλω να κάνω ένα ντους και να ξαπλώσω. Ναι, περίμενε εσύ το ντους. Αλλά δεν το βλέπω σύντομα. Δεν, τώρα να βγούμε για την Αττική Οδό, ακόμα έχουμε δρόμο, έτσι. Εδώ πηγαίνουμε κάθε 5 μέτρα σταματάμε. Ναι, 5-5 πηγαίνουμε. Βγήκαμε στην Αττική Οδό, μόλις περάσαμε τα διόδια και κάπως έτσι είμαστε. Κάπως έτσι πηγαίνουμε σιγά. Μέχρι το σπίτι της Μαριάννας λέει καθυστερήσεις. Ωρε φίλε. Μέχρι πάρει το σπίτι σου είναι καθυστερήσεις. Ναι, όμως πάρει ύπνος εδώ τώρα. Του λέω το Αντρέ, βάλε πάτα τέτοιο φρένο. Πάτα κούρνα, πες ότι γεννάω. Φύγουμε μπροστά. Έως μαραθώνος. Πώς το ήξερα ότι είναι έως μαραθώνος. 18-20 λεπτά. 15-20 τώρα λέει. Οπα. Παναγιά μου.